Το σπίτι της ευτυχίας. Ζούσε ένα κορίτσι κάπου σε σπιτάκι ταπεινό, με γονείς που τις γελούσαν και τις λέγαν «Σ' αγαπώ». Έπαιζε στα μπέλη, στα χορτάρια, ζωγράφιζε ουρανό και η καρδιά της ήταν θάλασσα δίχως ίχνος παγετό. Μα μια μέρα γνώρισε μία φίλη που είχε πόνο στην καρδιά και ένα βλέμμα που φωνάζει «Θέλω αγάπη, ζεστασιά». Η ευτυχία τότε κράτησε το χέρι της σφιχτά και της είπε «Έλα φίλη μου να σου κάνω μια αγκαλιά. Δεν χρειάζεσαι παλάτια, ούτε πλούτη ή φτερά. Η ζεστασιά γεννιέται μέσα από τη δική μας την καρδιά».